Γεια σας, ονομάζομαι Κανελάκης Θανάσης και στα πλαίσια του μαθήματος Αρχιτεκτονική Υπολογιστών του Τμήματος Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, που διδάσκει ο κύριος Μινάς Δασυγένης, έχω καταγράψει υπό την επίβλεψή του την επίλυση αυτής της άσκησης διασωλήνωσης. Σας δίνεται το παρακάτω σχηματικό που παρουσιάζει το μονοπάτι δεδομένων ενός επεξεργαστή χωρίς διασωλήνωση, που λειτουργεί στα χ MHz. Οι αριθμοί στα κουτιά υποδηλώνουν τον απαιτούμενο χρόνο επεξεργασίας του συγκεκριμένου στοιχείου. 1. Να υπολογίσετε το κρίσιμο μονοπάτι. Το κρίσιμο μονοπάτι καθορίζεται ως το μεγαλύτερο μονοπάτι σε μονάδες χρόνου από την είσοδο έως την έξοδο, από την είσοδο έως ένα στοιχείο μνήμης, από ένα στοιχείο μνήμης έως την έξοδο ή από ένα στοιχείο μνήμης σε ένα άλλο στοιχείο μνήμης. Στο συγκεκριμένο σχήμα, αφού δεν έχουμε κάποιο στοιχείο μνήμης, δουλεύουμε από την είσοδο έως την έξοδο. Στο σχήμα παρατηρούμε ότι υπάρχουν δύο πιθανά μονοπάτια τα οποία θα μπορούσαν να θεωρηθούν κρίσιμα. Το ένα είναι αυτό που έχω σημειώσει και εγώ, το 1-2-1-1 με συνολικό χρόνο 5, και όμοια το 1-1-2-1 που έχει πάλι χρονική καθυστέρηση 5. Θα μπορούσε οποιοδήποτε δύο να θεωρηθεί κρίσιμο μονοπάτι, επιλέγουμε ένα τυχαία. 2. Να τοποθετήσετε μανταλωτές σε συγκεκριμένες θέσεις, ώστε να δημιουργηθεί μια βέλτιστη διασωλήνωση δύο σταδίων. Ποιο είναι το κρίσιμο μονοπάτι και τι συχνότητα λειτουργίας έχει. Για να λύσουμε το ερώτημα 2, θα πρέπει αρχικά να βρούμε τον απαιτούμενο χρόνο για κάθε στάδιο διασωλήνωσης. Για να γίνει αυτό, αρκεί να διαιρέσουμε τον απαιτούμενο χρόνο του κρίσιμου μονοπατιού, δηλαδή 1 συν 2 συν 1 συν 1 ίσον 5, και να τον διαιρέσουμε με τα στάδια διασωλήνωσης που μας ζητείται, δηλαδή 2. Αυτό μας κάνει 2,5, αλλά επειδή δεν γίνεται στο συγκεκριμένο σχήμα να δημιουργήσουμε 2 στάδια με συνολικό χρόνο ή με χρόνο 2,5, αναγκαστικά θα πρέπει να το απλοποιήσουμε, να το στρογγυλοποιήσουμε βασικά προς τα πάνω, δηλαδή στις 3 μονάδες χρόνου για κάθε στάδιο. Τοποθετούμε αρχικά μοναλωτές στην είσοδο και στην έξοδο. Η είσοδος, ο μοναλωτής εισόδου, καλύπτει και το μονοπάτι το οποίο έρχεται από μονοπάτι ανάδρασης, και στην έξοδο με τον ίδιο τρόπο εμποδίζει το μονοπάτι ανάδρασης, αυτή η επαναληπτική δηλαδή διαδικασία εδώ πέρα, από το να επηρεάσει την διασωλήνωση του βασικού σχήματος, των βασικών μονοπατιών μάλλον, με οποιοδήποτε τρόπο. Έπειτα, θα πρέπει κάθε μονοπάτι από την είσοδο στην έξοδο να χωριστεί σε δύο στάδια που δεν θα ξεπερνάνε τον απαιτούμενο χρόνο που υπολογίσαμε, το 3 δηλαδή. Στο κρίσιμο μονοπάτι μετρά από το μανταλωτή της εισόδου 3 μονάδες, δηλαδή το 1 και έπειτα 2 ίσον 3, και τοποθετώ έναν μανταλωτή σε αυτό το σημείο, γιατί αυτό είναι ο μέγιστος χρόνος που έχω, που μπορώ να δουλέψω. Από τον μανταλωτή αυτό έως την έξοδο έχω τα κουτιά που μένουν, είναι αυτά τα δύο, τα οποία έχουν συνολικό χρόνο 2, άρα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αφού δεν ξεπερνάμε τη χρονική καθυστέρηση 3 για κάθε στάδιο. Το κρίσιμο μονοπάτι είναι εντάξει. Στο πάνω μονοπάτι βλέπουμε ότι υπάρχει ένα 2 σε αυτό το σημείο, το οποίο σε περίπτωση που μπει μανταλωτής μετά από αυτό θα έχουμε παραβίαση του χρόνου που υπολογίσαμε πιο πριν, θα έχουμε φτάσει στον αριθμό, στη χρονική καθυστέρηση 4, που δεν επιτρέπεται, άρα αναγκαστικά θα πρέπει να βάλουμε έναν μονοπάτι πριν από αυτό το 2, σε αυτό εδώ το σημείο. Με τον ίδιο τρόπο όπως και εδώ πέρα, δεν επηρεάζει, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, αφού δεν ξεπερνάμε το χρόνο 3, και από τον συγκεκριμένο μονοπάτι και έπειτα μπορούμε να δούμε ότι σε οποιοδήποτε από τα δύο πιθανά μονοπάτια τα οποία δημιουργούνται, δεν ξεπερνάμε τον χρόνο 3. Είτε από κάτω, 2 συν 1 ίσον 3, είτε από πάνω, 1 συν 1 ίσον 2. Το κρίσιμο μονοπάτι στο ερώτημα 2 θα μπορούσε να θεωρηθεί είτε το 1-2, το οποίο είναι από το μονοπάτι της εισόδου έως το μονοπάτι που δημιουργήσαμε εδώ πέρα, είτε, ανάλογα με ποιο κρίσιμο μονοπάτι επιλέξαμε, το 2 από το μονοπάτι αυτό, το 2-1 έως την έξοδο.
η συχνότητα λειτουργίας του μονοπατιού αυτού είναι χ επί 5, που είναι η χρονική διάρκεια του κρίσιμου μονοπατιού του αρχικού σχήματος, δια 3, που είναι ο χρόνος στον οποίο έχουν και τα δύο μήματα διαστολήνωσης. 3. Να τοποθετήσετε όσους μανταλωτές θέλετε, ώστε να πετύχετε το μέγιστο βαθμό διαστολήνωσης. Ποιο είναι το κρίσιμο μονοπάτι και τι συχνότητα λειτουργίας έχει. Αρχικά, για να πετύχουμε το μέγιστο βαθμό διαστολήνωσης, θα πρέπει να εντοπίσουμε την μικρότερη χρονική μονάδα που υπάρχει στο σχήμα, δηλαδή τη μικρότερη μονάδα, το καλύτερο δυνατό δηλαδή, που θα μπορούσε να έχει κάθε σημείο διαστολήνωσης, κάθε στάδιο διαστολήνωσης που θα δημιουργήσουμε. Αφού μας επιτρέπει η άσκηση να χρησιμοποιήσουμε όσους μανταλωτές θέλουμε, δεν περιοριζόμαστε στα πόσα στάδια διαστολήνωσης μπορούμε να δημιουργήσουμε. Αρχικά ξεκινάω με έναν μανταλωτή στην είσοδο και έναν στην έξοδο. Όπως είπα πριν, η μικρότερη μονάδα στο συγκεκριμένο σχήμα, την οποία μπορούμε να έχουμε για να χωρίσουμε το σχήμα σε στάδια διαστολήνωσης, είναι το 2. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι το 1, αλλά δυστυχώς, επειδή έχουμε τρία κουτιά τα οποία έχουν χρονική καθυστέρηση 2, το οποίο δεν μπορεί να διαιρεθεί, αναγκαστικά θα πρέπει όλα τα στάδια διαστολήνωσης που θα δημιουργήσουμε να έχουν μέγιστο βαθμό διαστολήνωσης 2. Έτσι, από το κρίσιμο μονοπάτι αρχικά, βλέπω ότι αν ακολουθήσουμε το μονοπάτι, φτάνουμε στο πρώτο κουτί με 2, αναγκαστικά θα πρέπει να βάλουμε 2 μανταλωτές πριν και μετά το 2, ούτως ώστε να δημιουργηθεί ένα στάδιο διαστολήνωσης εδώ πέρα. Από την είσοδο έως αυτόν τον μανταλωτή εδώ πέρα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα που έχουμε χρονική καθυστέρηση 1, αφού δεν είναι μεγαλύτερη από 2, δεν υπάρχει πρόβλημα. Στη συνέχεια, από τον μανταλωτή αυτό έως την έξοδο, βλέπουμε ότι έχουμε 2 κουτιά, τα οποία είναι ένα το καθένα. Συνολικά μας κάνει 2, άρα μπορούμε να τοποθετήσουμε ένα μανταλωτή μετά από αυτό εδώ το σημείο. Έτσι, από τον ένα μανταλωτή έως τον άλλον έχουμε συνολικό βαθμό διαστολήνωσης 2. Οπότε το κρίσιμο μονοπάτι έτσι κλείνει. Στο μονοπάτι από την πάνω πλευρά, από την είσοδο, αν ξεκινήσουμε να μετράμε, βλέπουμε το πρώτο 1 και συνέχεια το δεύτερο. Μπορούμε να βάλουμε έναν μανταλωτή εδώ πέρα, προκειμένου να έχουμε βαθμό διαστολήνωσης 2. Από αυτό το μανταλωτή προς το κάτω μονοπάτι που δημιουργείται, τοποθετούμε άλλον έναν μανταλωτή, άρα μέσα σε αυτό το στάδιο είναι το 2 το συγκεκριμένο. Πετυχαίνουμε βαθμό διαστολήνωσης 2 ανάμεσα στους δύο αυτούς μανταλωτές, και από τον ίδιο μανταλωτή που έχουμε ήδη δημιουργήσει, βλέπουμε ότι τα κουτιά που μένουν έως την έξοδο παραμένουν μέσα στα χρονικά όρια που έχουμε θέσει, 1:1:2. Προκειμένου να μην υπάρχει πρόβλημα με το μονοπάτι ανάδρασης, τοποθετούμε άλλους 2 μανταλωτές, έναν πριν και έναν μετά. Η συχνότητα λειτουργίας αυτού του κυκλώματος είναι χ επί 5, που είναι η χρονική, όπως με τον ίδιο τρόπο όπως πριν, που είναι η χρονική διάρκεια του αρχικού κρίσιμου μονοπατιού μας, δια 2, που είναι η νέα χρονική διάρκεια που έχουμε θέσει. Και με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώνουμε το μέγιστο βαθμό διαστολήνωσης στο συγκεκριμένο σχήμα. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται η επίλυση αυτής της άσκησης.